από αρκετό καιρό ταξίδεψαν στην Ιαπωνία 12 Έλληνες για να παίξουν στο Big in Japan και να κατακτήσουν τη θέση του νικητή στο μεγάλο τελικό. Από τους 12, σήμερα φτάσαμε στους 5 παίκτες και λίγο πριν ολοκληρωθεί το ταξίδι αυτό, ας τους γνωρίσουμε καλύτερα. Ο Μιχάλης Κουτσουδάκης, γνωστός και ως Speed Racer, εντυπωσίασε το ιαπωνικό κοινό με το ψηλόλιγνο σώμα του. Αναδείχθηκε σε μεγάλο ταλέντο στα παιχνίδια, αφού κάθε φορά διεκδικεί την πρώτη θέση στη βαθμολογία και κοντράρεται με τον άλλο Μιχάλη, το Βελέτζα. Εκείνος έχει δηλώσει ούτε λίγο ούτε πολύ ότι θέλει να είναι ο νικητής του Big in Japan. Έχει παίξει μόνο μία φορά στο Elimination Game, σε αντίθεση με τον Βασίλη Δρακάκη που έχει παίξει 4. Ο Βασίλης έχει γίνει ο φόβος και ο τρόμος των παικτών, αφού τίποτα δεν τον κάνει να το βάλει κάτω. Παλεύει σαν λιοντάρι. Ο μόνος που δεν έχει παίξει ποτέ στο παιχνίδι εξόντωσης είναι ο Παναγιώτης Χαραλαμπόπουλος. Παρότι η φυσική του κατάσταση δεν είναι και η καλύτερη, τα δίνει όλα. Παλεύει για μια θέση στον τελικό. Από τους άντρες θεωρείται το outsider της παρέας. Outsider ή σιγανό ποταμάκι είναι και η Ασούντα Πετρίδου. Είναι το μοναδικό κορίτσι που κατάφερε να παραμείνει στο παιχνίδι και να σπάσει το κατεστημένο των ανδρών. Εσείς μείνετε μαζί μας και δείτε από κοντά τις προσπάθειες και των 5 παικτών. Στο κάτω-κάτω είμαστε μία ανάσα πριν το τέλος. Ένα ακόμα Big in Japan ξεκινά. Η ζωή στο Τόκιο τρέχει με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Γι' αυτό και εμείς δεν χάνουμε χρόνο. Στα Toho Studios, ο γιος είναι έτοιμος να κάνει πανηγυρική είσοδο. Only 5? Only 5. Ah, Yeah. how you feel? Very good, Yoshi. Only 5. いっぱいいた女の子が一人になってしまった紅一点のアシュンタ。She's feel very good between four men. いや、4人の男に囲まれてごっつい気持ちいいはずやって、パナヨテスが勝手に言ってる。お前が言うのお前。あのプリンセスはどこ行った？カロミラカモン！Yoshi. Oh, I'm fine, I'm you look fine. so nice You as look... usual. Hi, guys. Wow! What a... Oh, can I touch a little bit? Yes, touch a little. Thank you, thank you, thank you. Yoshi, thank you. You too, you too. You too. Wow! What's your theme today? My theme today is fun, funky. 今日のテーマは You know fun, funky? ファンファンキー。 Fun, funky. わかるかファンファンキー。ファンファンキーって日本語で言うとファンファンキーわかる。まあわかるのはみんなわかりますか？ Yeah, oh, good, good. Thank you, thank you. Arigato.
We're close to the end. Έχουμε φτάσει σχεδόν προς το τέλος. Τώρα,もうすぐ終わり Of で the すな。 game. Yeah. Who's gonna win that car? Who's gonna win that big? Okay, そこでリス。カロミラ、誰が勝つと思うねんって俺に言うてくれ。Tell me. Yes. Who's gonna win, you think? I don't know. Δεν ξέρω, ποτέ δεν ξέρεις μετά τα παιχνίδια. You never know with these kind of games. But I do think, let me tell you. No, δεν είπα. I'm joking. さあ、それでは今日もビッグインジャパンの名誉と、そして高級車をかけてギリシャ人との選手たちが頑張るぞ。今日一つ目のゲームはオリンピックにふさわしいこれだ。Σε αυτό το παιχνίδι, οι παίκτες θα πρέπει να γλιστρήσουν στη λαδωμένη τσουλήθρα και να φρενάρουν το σώμα τους στο σημείο που βρίσκεται ο στόχος. Ο καθένας τους έχει 2 προσπάθειες. Προσοχή! Δεν πρέπει με τίποτα να βουτήξουν στην πισίνα. さあ、そのタイトルは目指せオリンピック人間カーリング。今日のゲームのジャッジは日本で最も厳しい男です。ミスターフー。あざー。さあ、今日も最後までこのテンションで頑張ってください、ミスターフー。さあ、それでは最初のチャレンジャーを決めていただきましょう、ミスターフー。ファーストチャレンジャーイズパナヨテス。じゃあ行きましょう。ファーストチャレンジ、スリッペリースティール。Let's go! Ο Παναγιώτης μπορεί να είναι ντυμένος φώκια, αλλά γλιστράει σαν χέλι. Για να δούμε, τα κατάφερε. Ο Μίστερ Φου θέλει να είναι ακριβής στους υπολογισμούς του. Δείτε τον, ούτε ίντσα δεν του ξεφεύγει. Παναγιώτης! Ράσια! Δεν τα πήγα καλά, αλλά δεν έχω κανένα πρόβλημα. Το διασκέδασα πάρα πολύ και θα δούμε στη συνέχεια. Second challenge, slippery sea. Ο γλιστερός Παναγιώτης, αφού απέτυχε σαν φώκια, βουτάει σαν δελφίνι. Όλα πιστεύω ότι κρίνονται το πώς θα ξεκινήσει από πάνω. Δεν θέλει να δώσεις καθόλου δύναμη στο σώμα σου, γιατί σε συνδυασμό με το λάδι που υπάρχει, πας κατευθείαν πισίνα, όπως πήγα εγώ. Next challenger is Let's go! Ο Μιχάλης γλιστράει, αλλά σύντομα μένει από καύσιμα. Τι έγινε ρε παιδιά? Δεν πίστευα με τίποτα ότι θα μπορούσα να σταματήσω στη μέση. Νόμιζα ότι δεν γίνεται να σταματήσει πριν τον κύκλο. Μετά την προσπάθεια του Παναγιώτη που είδε ότι έφυγε πολύ γρήγορα και δεν μπορούσε να σταματήσει, υπέθεσα ότι όσο πιο αργά τόσο καλύτερα. Let's go! Δεύτερη προσπάθεια στη γλιστερή τσουλήθρα. Τελικά το πάθημα δεν έγινε μάθημα και ο Μιχάλης βρίσκεται εκτός στόχου. Ο Μίστερ Φου τον πλευρίζει για να πάρει τα μέτρα του. Δεν φοβάμαι αν θα είμαι στο elimination, αλλά δεν μπορώ να ξέρω κιόλας. Πιστεύω δεν θα είμαι όμως.